Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με τις απονομές. Πρώτα της κατηγορίας Juvenile Σύγχρονο. Στην έκτη θέση η ομάδα C, Magic Pops, από τη Θεσσαλονίκη. Πέμπτη θέση η ομάδα H, Body Control Nausas. Τέταρτη θέση η ομάδα G, Little Angels, από τη Θεσσαλονίκη. Τρίτη θέση η ομάδα D, Pirouette Dance Studio. Στη δεύτερη θέση η ομάδα I, Let's Dance Κομοτηνής. Και στην πρώτη θέση η ομάδα E, Dolls, από την Ιρένα Αναστασία Μπέλου, από τις Σέρρες. Ευχαριστούμε πολύ, παιδιά. Συγχαρητήρια. Η επόμενη απονομή είναι για την κατηγορία Junior Σύγχρονο. Όσο γίνεται να συντομεύουμε με τις φωτογραφίες για να περάσουμε στην επόμενη απονομή. Να ενημερώσουμε ότι τις φωτογραφίες από τις απονομές και από τις κατηγορίες μπορείτε να τις δείτε εδώ δεξιά μου και να τις παραγγείλετε. Ωραία, ευχαριστούμε πολύ. Συνεχίζουμε με την απονομή Junior Σύγχρονο. Στην πέμπτη θέση η ομάδα C, Body Control Nausas. Στην τέταρτη θέση η ομάδα G από τη Σχολή Χορού Dance Stage. Στην τρίτη θέση η ομάδα B από τη Let's Dance Κομοτηνής. Στη δεύτερη θέση η ομάδα K από τη Σχολή Χορού Adagio. Στο I Miss You. Και στην πρώτη θέση η ομάδα H Elements, η Ρένα Αναστασία Μπρέκο από τις Σέρρες. Πολύ ωραία. Συγχαρητήρια, παιδιά. Ευχαριστούμε πολύ.
συνεχίσουμε με την απονομή για την κατηγορία Adult σύγχρονο. Adult σύγχρονο. Στην τρίτη θέση η ομάδα B, The Mazis Giocondas, Pro Dance Studio. Τρίτη θέση. Στη δεύτερη θέση η ομάδα F, The Mazis Golden Age, Pro Dance Studio. Και στην πρώτη θέση η ομάδα D, Pirouette Dance Studio. Συγχαρητήρια. Να ετοιμάζετε το σόου της κυρίας Σίνας Χασιρίδου. Έχουμε άλλη μία απονομή και θα γίνει το σόου μετά. Συγχαρητήρια, παιδιά. Η επόμενη απονομή είναι για την κατηγορία Youth σύγχρονο. Ευχαριστούμε πολύ. Συνεχίζουμε με την απονομή για την κατηγορία Youth σύγχρονο. Αν γίνεται, παιδιά, λίγο πιο σύντομα με τις φωτογραφίες, γιατί μας πιέζει ο χρόνος. Λοιπόν, απονομή Youth σύγχρονο. Στην τρίτη θέση η ομάδα G, Passion, από τη σχολή χορού Adagio. Στη δεύτερη θέση η ομάδα B, Let's Dance Κομοτηνής. Και στην πρώτη θέση η ομάδα E, Illusion, η Ρένη Εκκλησία Πέλου από ΣΕΡΕΣ. Να υπενθυμίσουμε ότι 27 και 28 Ιουνίου θα γίνει ένας διαγωνισμός στην Καβάλα, ο Καβάλα Open. Μπορείτε να δηλώσετε τη συμμετοχή σας και να πάτε να το παρακολουθήσετε. Ελπίζω να είναι έτοιμο το σόου της κυρίας Σίνας Χασιρίδου. Συγχαρητήρια, παιδιά. Ωραία, θα προχωρήσουμε κατευθείαν στο show της κυρίας Χασιρίδου, ένα special musical country show της ομάδας χορού Smooth Attack από τη σχολή Pro Dancer Studio. Παιδιά, σας παρακαλώ, αν γίνεται, λίγο να αδειάσετε την πίστα. Θερμή παράκληση, είμαστε πολύ πίσω στο χρόνο.